Γεια σας, με λένε Datman και σήμερα θα παίξουμε Minecraft το Survival που είχαμε παίξει τέλος πάντων. Τώρα θα μπούμε και σήμερα μαζί μου είναι ο Λάκη όπως πάντα. Γεια σας. Δεν θα βάλω φωνή στο Minecraft επειδή όπως είδατε άλλο βίντεο είχαν πάρα πολύ φωνή Και δεν ακουγόταν πολύ καλά. Εμείς δεν είμαστε. Δεν μας ακουγόταν, ναι. Όχι, περίμενε. Λοιπόν, περίμενε. Όπως είπαμε, μπορεί σε μερικά βίντεο να μην είμαι εγώ, αλλά τώρα καμιά 10 βίντεο μπορεί να είμαι. Γιατί έχω και εγώ δουλειές. Καλά, εντάξει, μην έχεις με τις δουλειές σου. Εντάξει, τέλος πάντων. Τώρα μπαίνω. Περίμενε. Γιατί δεν έχω τίποτα. Δεν ξέρω. Ξέρεις τι έκανα. Τι έκανες? Datman. Delete. Εσύ ξέχασες να αλλάξεις το... nick. Πάνε άλλαξε το. Άντε πάνε. Όλα τα πράγματά μας έφυγαν. Ναι. Λοιπόν, τώρα παιδιά... Τώρα σε μπω επειδή είχα βάλει άλλο nick για να μπω σε κάτι. Επειδή εγώ αυτό το Datman που είδατε ήταν το δικό μου, ένα άλλο. Ναι. Ρε, χάσαμε όλα τα πράγματα. Το ξέρω. Κοίτα! Πρέπει να πάμε σε σπηλιά να μαζέψουμε σίδερο. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω. Η ζώνη έπεσε. Όχι, ήρθε ένας creeper και όλα τα Έλα ρε τώρα. Δεν τον είδα. Όλα τα πράγματά μου. Ρε. Κι εγώ. Μάζευε wood. Ρε, είχα τέτοιο ρε. Σίδερο νομίζω. Όχι, το σίδερο το είχες βάλει. Σίδερο το είχα βάλει. Δεν ξέρω, μάλλον... Αλλά είχα ρε το bow. Δεν πειράζει. Το bow είναι μαζί μου. Λαγάρι. Το σέρω Πολύ λίγο λαγκάρι. Δεν πειράζει. Εγώ θα πάω σε σπηλιά νομίζω. Ναι, πάνω να... Θα πάμε. Δέψω το. Θα πάω. Άντε πάμε. Τώρα περίμενε να μαζέψω για να Ακόμη δεν κάναμε το σπίτι και θα πάμε σε σπηλιά. Δεν πειράζει ρε. Έχουμε και τέτοιο Να κάνουμε αξίνες. κάνουμε. Είχαμε και τέτοιο φαγητό ρε, τα χάσαμε. Ναι. Πάρε το τελευταίο. Και τώρα έχω... Κι εγώ. Όχι! Σώσε με! Το μικρό ζόμπι. Φύγε. Σώσε με! Αυτό κάνω. Βάρε τον. Μπράβο. Σκότωσα την αγελάδα. Πού είναι? Άτσι. Γιατί φοβάσαι? Ναι. Όχι ρε. Σκοτώσω. Τέτοιες βακίες. Έλα, βάρε το. Τι βαράω. Δεν μπορώ. Γιατί φοβάσαι ρε? Δεν φοβάμαι. Δεν μπορώ να τη βαρέσω. Εγώ τη σκότωσα. Αλλά το level δεν έφυγε. Εγώ 2 έχω. Εγώ έχω 4. Ναι. Εδώ έχω 11. Έχεις φαγητό. Ναι. Μας έμεινε κάτι. Εγώ αν θες πάρεις, έχεις φαγητό να φας. Δεν έχω. Πάρε αυτό, όμως τρώγε όταν έχεις 4, μείον 4. Ας έχεις τα αριστερά. Όχι, εγώ φουλ έχω. Εγώ έχω μείον 2. Θα κάνω Μία. τώρα αξίνες, έχεις πέτρα. Όχι. Περίμενε, θα πάω να μαζέψω. Όχι ρε φίλε, θέλω να σου κάνω αξίνα. Όχι, έχω. Μπορώ να κάνω. Θα πάρω εγώ και Θα βάλω στο chest, σε αυτό το chest που κάθομαι. Έλα ρε. Θα βάλω εκεί τα πράγματα. Θες κάποιο πάρε. Μαζί μου θα πάρω μόνο μια ξύνα να πάρω. Εγώ πάω να σκοτώσω κάποια ζώα. Να πάρω φαγητό. Πας εσύ λίγο ρε, γιατί στο βίντεο δεν θα βλέπετε τίποτα. Ούτε εγώ βλέπω τίποτα.
Έλα. Έχω μείον 3. Μην τρέχεις. Δεν τρέχω. Μην τρέχεις. Α, εκεί έχει κουτόπι. Πού? Εκεί έτσι. Α, τώρα μπορώ να κάνω τέτοιο, ρε. Θα το βάλω σε λίγο stop και θα συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε. Το δικό μου Λάγκαρε. λάγκαρε και... Μπήκε επιτέλους. Α, τι κάνω. Δεν το ελέγχω. Περίμενε, μόλις τώρα μπήκαμε. Πόσα θέλουμε. Κάνει για είναι και δεν ξέρω. Ωραία, αυτό πονάει πολύ. Θα Πόρτι. μαζέψω πολλά τέτοια και θα κάνω πίνες και θα πάμε σε τέτοιο. Πού θα πάμε? Στη σπηλιά. Λοιπόν, Λοιπόν, βάλε λίγα. 4 αξίνες θα κάνω, πάρε μια τίνα στο chest βάλουμε. Α, μπορείς να μου... και ο καθένας από 2. Έχεις 4, θα πάρω μερικά Τέτοια. τέτοια. Φύγε. Και θέλω να Πάρε στο φούρνο τέτοιο. Τόρν. Φάκελο. πάρω. Φάκελους. Φακέλους. Αλλά πού θα πάμε, δεν κατάλαβα. Στη σπηλιά. Ναι, σε σπηλιά, πού θα Α, πού θα τη βρούμε, ναι. πάρε να έχεις σπασί. Όχι, δεν έχω. Ευχαριστώ, είσαι πολύ καλός. Μετά μπορεί να βγάλουμε και κάποια mini game. Ναι. Όμως δεν ξέρω το Bed πότε. Wars, αν το έχετε δει το Bed Wars. Έχουμε και Skywars. Ναι, Skywars. Πού πάμε. Δεν ξέρω. Πάμε πάνω. Πού πάμε. Από εδώ. Α, βλέπω σπηλιά. Πού? Πρέπει πρώτα να βρούμε τέτοιο, ρε. Φαγητό, ναι. Εγώ μειώνω ένα τέτοιο έχω. Δεν πήρα. Α, κοίτα, εδώ έχει... Όχι, δεν θα πεθάνει. Εσύ θα πεθάνεις, εγώ θα είμαι έντονος. Δεν πειράζει, έχω τέτοιο. Μια χαρά είναι. Πού την είδες? Δεν το. Ωχ. Βρήκα τέτοιο. Κουτόπουλο, τι είναι αυτό. Κοτόπουλο. Πάμε στο... Α. Έλα, προχωράμε, άντε. Α, πού πήγες. Εγώ πάνω σου είμαι. Ναι, με τους λόφους, Που θα φάω τέτοιο. Το ζόμπι. Ωχ, τέτοιο. Τέτοιο. Άους. Βρήκα σπηλιά. Όχι. Περίμενε. Εδώ έχει τέτοιο σκυλάκι μικρό, ρε. Για να το δω, Πού είσαι? Μην το χτυπάς. Δεν το χτυπάω. Δεν το χτυπάς. Μα κοίτα ρε φίλε, τόσο Πού μικρό. είσαι? Καλά εκεί πήγες, ρε. Ναι. Βρήκα μια σπηλιά. Νομίζω ότι την είδες. Πίσω είναι. Ανάτι, βρήκα σπηλιά. Μα κοίτα τόσο μικρούλι που είναι, τέλειο, Πάμε σε σπηλιά. Πολύ μικρό λίγο. Να ακολουθείς. Ναι. Εγώ Εγώ έχω εκείνη λίγα... τη σπηλιά. Ναμ. Έχει λίγο φαγητό, βρε. Ναι. Μικρή θα είναι. Έλα εσύ, θες να σου δώσω τέτοιο? Έλα εδώ. Έλα πάρε. Ωχ, τι έχεις. Εγώ έφαγα τέτοιο, ρε. Πώς είναι. Αχ, εδώ πρέπει να... Τι είναι? Είσαι πίσω μου. Ναι. Έλα, πάμε. Βάρε τον. Τόσο! Έχεις πολύ live. Άου, περίμενε. Φύγε, θα το σκοτώσω. Θέλω να φάω. Δεν πειράζει. Φύγε. Να μην σε βαρέσω. Τώρα κοίτα τι θα κάνουμε. Μάζεψε τα τέτοια.
τέτοια. Oh, Αχ, sorry. 1,5 live έχω. Sorry. Περίμενε, τώρα θα κάνω... Εγώ πήγαμε μικρό. Δεν μπορώ. Δεν πειράζει. Κρύψου. Θα είμαι σε shift. Δεν ξέρω αν δεν με δουν. Σε βάζω τέτοιο, κάτω. Τώρα... Πάει και με το φάγεις, δε. Πού στον κόλλο. Παιδιά, αυτό ήτανε πολύ action. Πάρα πολύ ωραίο. Θέλω τέτοιο, πώς το λένε. Λίγο πέτρα. Πέτρα έχω. Πού είσαι? Έλα. 4 φτάνει. Ναι. Και βάλω στο φούρνο λίγο... Α, κατάλαβα. Αχ, ευχαριστώ. Αχ, είσαι πολύ καλός. Να φάμε. Προστάτεψέ με, έχω 1,5 live. Αχ, εδώ πολύ μικρή. Αλλά βρήκαμε λίγο... Εντάξει, βρήκαμε λίγο. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Κάρβουνο, ναι, κάρβουνο. Κάρβουνο. Ναι, κάρβουνο λέγεται. Αχ, Κοίτα πόσο έχει εδώ πέρα. Έχει να φάει κάτι εδώ. Εγώ 2 πήρα. Πάρε εσύ ένα. εδώ έχει του πικ. Τι έχει? Τι είναι αυτό? Τερματισμό σπηλιά. Αχ, τώρα έχω 3 live. Καλά είναι. Πάρε εσύ το άλλο που έμεινε. Τι δεν θέλεις? Έχω 2 like. Τι δεν έχεις? -2. Εσύ μαζί μου μαζεύεις. Α, έχει εκεί. Πάρε εδώ ρε. Έχω ακόμη ένα. Έχω τέτοιο. Φαγητό. Ναι. Πόσα? Ένα. Κι εγώ ένα μαζί μου έχω. Α, ξέρω τι πρέπει άλλο να κάνουμε. Έχεις wood. Α, έχω εγώ. Καλά που πήρα λίγα μαζί μου. Θες φάκελο? Κανένα φάκελο? Φακέλους. Α, δεν, τέλος. Αυτό μικρό ήταν. Μικρή σπινάκι. Δεν πειράζει. Τώρα θα βγούμε και θα τελειώσουμε το βίντεο. Λοιπόν, μαζεύουμε. Το σίδερο. Βλέπεις σίδερο? Ναι, ρε. Μαζεύεται. Πού είναι? Θα το δω. Τόση ώρα. Ναι, ρε φίλε. Και δεν το βλέπουμε. Φτάνεις? Πάρε από το φούρνο. Έχω 5. Πάρε από το φούρνο και πάρε από το φούρνο και το τέτοιο πάρε. Το craft table. Α, πήρες το φάσο. Εδώ πώς θα Πάμε πάω. πάνω. Και εδώ έχει. Πού? Α, κάρβουνο. Κάρβουνο έχω 10. Εγώ έχω 41. Έλα πάμε στο σπίτι. Λοιπόν, μάλλον ήρθε η ώρα να τελειώσουμε το βίντεο. Ναι. Μαζί σας ήταν ο Dad23 και ο...